Διπλή ψισταριά με φούρνο, πάγκο και νεροχύτη στον οροπό. Με γκρι σκούρο πυρότουβλο μέσα σε ένα χώρο που όταν διαμορφωθεί θα γίνει πανέμορφος, είναι κλειστός, ό,τι πρέπει και για χειμερινά αλλά και για καλοκαιρινά ψησίματα. Μπορούμε να ψήσουμε 8 μικρά κοντοσούβλια και σχάρα ταυτόχρονα. Μπορούμε να ψήσουμε 2 αρνιά μεγάλα και 2 κοντοσούβλια ή κοκορέτσια ταυτόχρονα. Μπορούμε σε όλο το μήκος να ψήσουμε 17 μικρά κοντοσούβλια ή σε όλο το μήκος να ψήσουμε σχάρα. Μπορούμε να ψήσουμε σε περιστρεφόμενη σχάρα και οι επιλογές που έχουμε για ψήσιμο είναι πάρα πολλές. Όλα αυτά με μία κίνηση από ένα ισχυρό κινητήρα με γωνιακό μειωτήρα. Πυρόπλακες 4 εκατοστά πάχος στη βάση του φούρνου και κάτω από τις πυρόπλακες 3 εκατοστά πυρόχωμα συμπιεσμένο για να έχουμε καλύτερη θερμοσυσσόρευση για διάρκεια και για αρκή πτώση της θερμοκρασίας. Και όλος ο εσωτερικός χώρος ψησίματος είναι ανοξίδωτος με 2 χιλιοστά λαμαρίνα. Θάλαμος καύσης με πυρότουβλα στο δάπεδο για καλύτερη θερμοσυσσόρευση και συλλέκτης στάχτης. Ευχόμαστε καλά ψησίματα στο φίλο μας τον Τάσο και να το απολαύσει με την οικογένειά του. Καλά ψησίματα, Τάσο!